πάρεις. Να το πάρεις με τη βία, να το πάρεις επειδή το αγαπάς. Κι αν δεν ξέρεις το χώρο του Ισαΐα, τώρα μη φοβάσαι, θα στο μάτι ο παπάς. Να το πάρεις το κορίτσι και μην κάνεις σαν τις μανάρεις. Όλη η γειτονιά φωνάζει να το πάρεις, το κορίτσι να το πάρεις. Νεκροί όλοι. Πάντως αποδείξαμε ότι οι γυναίκες είμαστε πιο δυνατές. Πάντα μπροστά, πάντα. Πέσετε, προσέξτε. Αυτό δεν αμφισβητείται. Και με τόση κούραση. Η ελευθερία έχει οδήγηση να πας και με μια φώτη. Πρόσεξε. Κύριο Φώτη, λέει.